Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα πάμε να ανεβάσουμε τα walls μας level, επειδή είναι κάποια πολύ λίγο και γενικά θέλω να τα ανεβάσω γιατί στις επιθέσεις μπορούν να μου τις πάνε εύκολα και γενικά τώρα που θα μπει αυτό το workshop και θα έχουν το μηχάνημα που σπάει τα walls θα είναι πολύ πιο εύκολο. Για να δούμε τι offers έχει. Εντάξει. Γενικά εμένα μου έχει μείνει να βάλω μόνο traps, γιατί πρόσφατα ανέβηκα Town Hall 12 και πάμε. Λοιπόν, για να μην τα κάθομαι έτσι έχω φτιάξει ένα άλλο. Πρέπει να το ολοκληρώσω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι έχω φτιάξει ένα άλλο Town Hall για να έχω τα walls εδώ πέρα έτσι μπροστά, για να μπορώ να τα αναβαθμίσω εύκολα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Παρόλο αυτό και θα κάνουμε update. Γενικά θέλω να φύγουν αυτά τα walls. Τώρα γενικά πάμε να ξεκινήσουμε update σε αυτό. Λοιπόν, επειδή δεν μας φτάνει, πάμε να ξοδέψουμε όλα τα έλιξη, αλλά έχουμε και παραπάνω. Τώρα θα πιάσουμε αυτό. Πάμε εδώ πέρα, εδώ πέρα. Γενικώς στόχος μου είναι όλα να τα φτιάξω level 10. Σίγουρα θα υπάρχει και part 2, γιατί αποκλεί να μου φτάσει τα coins και τα elixir. Και τώρα για να μην αναβαθμιστούν και αυτά, θα έρθουμε εδώ πέρα. Γενικά θέλουμε πάρα πολλά coin για να πάνε μέχρι και στο, δηλαδή μόνο του μετά από το level 11 θέλει 1 εκατομμύριο και γενικά πρέπει να μαζεύεις αρκετό καιρό. Πάμε και αυτό. Τώρα πιάνουμε όλο αυτό. Το κάνουμε και εννοείται ότι δεν θα είχα τόσα λίγα μαζί. Θα παίρνουμε από εδώ ότι είναι πολύ λίγο βέβαια και φτάνει, δεν μας φτάνει. Okay. Γι' αυτό θα έρθουμε εδώ πέρα treasure και έχουμε άλλο ένα πολύ elixir. Πιστεύω τώρα μου φτάνει, δηλαδή για να δούμε. Οκ, εδώ πέρα και δεν μας φτάνει για λίγο να το αναβαθμίσουμε αυτά. Θα έρθω και αυτό το πάρει το practice, δίνει κάτι. Πάμε να το κάνουμε και αυτό μια στα γρήγορα. Πήγαμε 3200, νομίζω τώρα μπορούμε να το κάνουμε. Ναι. Και το καταφέραμε. Σίγουρα μετά στο επόμενο θα προσπαθούμε να τα πάμε όλα level 10. Μετά δεν ξέρω πόσο παραπάνω. Δηλαδή το level 10 για μένα είναι ιδανικό, αλλά γιατί όχι, μπορούμε και παραπάνω. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μισό λεπτό να βάλω και το κανονικό μου. Πάμε να δούμε και το άλλο village.
εδώ πέρα το έχουμε τι μπορούμε να κάνουμε update. Βάλω αυτό. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα subscribe και ένα like και εμείς τα λέμε μια άλλη φορά. Αντίο.